Το παγκόσμιο ενδιαφέρον, κυρίες και κύριοι, επιχειρηματιών και όχι μόνο, συγκέντρωσε η έκθεση τεχνολογίας ηλεκτρονικών ύφα στο Βερολίνο. Εκεί συμμετείχε, παραβρέθηκε και η κυρία Ελένη Παπαχαραλάμπους, επιχειρηματίας, ιδιοκτήτρια των ηλεκτρικών Παπαχαραλάμπους στην Λιβαδιά, και θα συνδεθούμε αμέσως μαζί της. Καλησπέρα σας, κυρία Παπαχαραλάμπους. Καλησπέρα, κυρία Παλιού. Θέλω να μας Έτσι, θέλω να μας μεταφέρετε λίγο την εμπειρία σας από την συμμετοχή σας σε αυτή την έκθεση στο Βερολίνο. Θα σας τα πω όλα. Φέτος, όπως και κάθε χρόνο, η ύφα μας συνεπέρνει με τα προϊόντα και τις τεχνολογίες που μας παρουσιάζονται εκεί. Όντως, είναι η γιορτή της τεχνολογίας κάθε χρόνο, και εγώ τη θεωρώ ως την επαγγελματική μου πρωτοχρονιά, γιατί εκεί χτυπάει η καρδιά των ηλεκτρικών συσκευών και των καινούργιων τεχνολογιών. Φέτος η ύφα είχε να μας δείξει συσκευές που εξοικονομούν χρόνο, χρήμα και ενέργεια, φυσικά, γιατί είναι σε αυτούς τους τρεις πυλώνες στηρίχθηκε που αφορούν τους καταναλωτές. Τα highlights ήταν ψυγεία υψηλής ενεργειακής απόδοσης, πολύ χαμηλής κατανάλωσης, μικροσυσκευές που κάνουν τη ζωή μας εύκολη και εξοικονομούν χρόνο στην καθημερινή μας ζωή και στο καθημερινό μας πρόγραμμα. Συσκευές προσωπικής φροντίδας, όπως είναι προϊόντα μαλλιών, αλλά και περιποίησης προσώπου. Και φυσικά δεν έλειψαν οι σκούπες stick που είχαν τη τιμητική τους φέτος, με πολύ υψηλής τεχνολογίας και πολύ υψηλής απόδοσης σκουπών χωρίς καλώδιο, που αναβαθμίζουν την ποιότητα ζωής μας μέσα στο σπίτι, καθώς πια δεν είναι απλές σκούπες stick που απορροφούν μόνο τη σκόνη, αλλά είναι υγρών και στερεών που μπορούν να απορροφήσουν δημητριακά μεγάλα, κυμμένο καφέ που μπορεί να έχει χυθεί στο πάτωμα, καθαρίζουν σε βάθος με νερό. Και διευκολύνουν βεβαίως πάρα πολύ. Δεν υπάρχει καλώδιο πλέον. Μιλάμε για την σύγχρονη τεχνολογία, για την εξέλιξη, και εσείς ενημερώνεστε διαρκώς, και βεβαίως όλα αυτά τα προϊόντα τα βρίσκουμε και στην εταιρεία σας, στην Λιβαδιά, και αυτός ήταν και ο σκοπός, θεωρώ, της συμμετοχής σας στην έκθεση, για να ενημερωθείτε. Κάθε χρόνο συμμετέχουμε στην ύφα, γιατί θέλουμε να γνωρίζουμε πρώτοι τα καινούργια προϊόντα, να ξέρουμε όλες τις νέες κυκλοφορίες, τις νέες τεχνολογίες που πρόκειται να κυκλοφορήσουν στην αγορά. Φέτος η τεχνητή νοημοσύνη έκανε και πάλι περισσότερο αισθητή την παρουσία της. Δηλαδή, για να σας δώσω ένα παράδειγμα, σε λίγα χρόνια μπορεί και αυτό δεν θα αργήσει. Παλιότερα λέγαμε ότι τα προϊόντα που βλέπουμε στην έκθεση της ύφα θα έρθουν σε 10 χρόνια στην αγορά. Πια ο χρόνος που αυτά παράγονται και βγαίνουν στον τελικό καταναλωτή είναι πολύ λιγότερος, περίπου 2 χρόνια. Οπότε σκεφτείτε ότι σε 2 χρόνια πια τα ψυγεία μας θα φωτογραφίζουν τα προϊόντα που έχουμε μέσα στο θάλαμό τους. Θα μας προτείνουν συνταγές που μπορούμε να κάνουμε με αυτά που έχουμε διαθέσιμα. Θα μας λένε ότι αυτό πέταξέ το γιατί έχει λήξει, αυτό έχει ακόμη 5 μέρες μέχρι την ημερομηνία λήξης, και θα κάνουν τη ζωή μας πολύ πιο εύκολη. Είδαμε επιπλέον συσκευές, όπως μπορεί να είναι η σκούπα stick, που έχουν επιπλέον λειτουργίες, όπως η αναζήτηση των ηλικιωμένων γονιών μας ή παππούδων μας μέσα στο σπίτι. Για παράδειγμα, λέμε στη σκούπα, πήγαινε αναζήτησε τον παππού που έχω περίπου 2 ώρες να του μιλήσω. Απίστευτα. Και η σκούπα πηγαίνει και τον βρίσκει. Υπάρχουν συσκευές που μπορούν να κρατήσουν παρέα σε ηλικιωμένους ή και σε μικρά παιδιά, όπως είναι τα ηλεκτρονικά κατοικίδια, που μπορούν και ανταποκρίνονται ακόμη και στο χάιδεμα ενός παιδιού ή στο ανθρώπινο χάδι. Και όλα αυτά κάθε χρόνο μας εκπλήσουν.
Η τεχνητή νοημοσύνη, λοιπόν, μπαίνει στην καθημερινότητά μας. Στην καθημερινότητά μέσα στα σπίτια μας. Μέσα στα σπίτια μας και μας διευκολύνει, μας εξοικονομεί χρόνο, αλλά και χρήμα. Διότι σκεφτείτε ότι πια οι ηλεκτρονικές και οι συσκευές που θα έχουν τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούν να υπολογίζουν πότε έχουμε χαμηλότερη κατανάλωση στο ρεύμα και θα λειτουργούν τότε, θα μας προτείνουν να λειτουργούν τότε, όπως για παράδειγμα το πλυντήριο πιάτων ή το πλυντήριο ρούχων. Θα μας προτείνουν εξατομικευμένα προγράμματα με βάση τις ανάγκες μας. Θα βλέπουν ότι, για παράδειγμα, τα ρούχα μας κάθε Κυριακή είναι πιο λερωμένα από ότι είναι τις Δευτέρες. Και θα μας προτείνουν συγκεκριμένα προγράμματα, συγκεκριμένη μέρα. Και έτσι θα εξοικονομούν περισσότερο ρεύμα για μας, αλλά και νερό για το περιβάλλον. Είδαμε συσκευές οι οποίες προστατεύουν το περιβάλλον, όπως είναι η συσκευή που συλλέγει τα μικροσυνθετικά, ούτως ώστε το νερό που βγαίνει στην αποχέτευση από το πλυντήριο ρούχων να είναι καθαρό. Και σε σχέση με τις τιμές, κυρία Παπαχαραλάμπου, είναι προσιτές? Μπορεί οποιοσδήποτε να αποκτήσει όλα αυτά, έτσι, τα καινούργια επιτεύγματα της τεχνολογίας? Όπως πάντα, όλες οι τεχνολογίες στην αρχή είναι λίγο δεν είναι τόσο οικονομικές όσο είναι μετά από 2 και 3 χρόνια. Επειδή υπάρχει και ο ανταγωνισμός των εταιριών, που όλες βάζουν τα δυνατά τους να κάνουν το ίδιο ή και καλύτερο. Είδαμε, στην ύφα βλέπουμε τις τάσεις, βλέπουμε το μέλλον, βλέπουμε αυτό που θα έρθει σε 2-3 χρόνια και που θα είναι και προσιτό στον τελικό καταναλωτή. Μάλιστα. Και επειδή υπάρχει αυτή η πληθώρα των προϊόντων, εμείς οι καταναλωτές πολλές φορές μπερδευόμαστε, άρα πρέπει να απευθυνόμαστε σε ειδικούς. Γι' αυτό υπάρχουμε εμείς. Που γνωρίζουν, έτσι, ακριβώς. Γι' αυτό υπάρχουμε εμείς και γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ και γι' αυτό το λόγο τόσα χρόνια οι καταναλωτές μας προτιμούν, γιατί μπορούμε, και αυτή είναι η δουλειά μας, μπορούμε να ξεχωρίσουμε τη διαφορά του ενός προϊόντος από του άλλου και βέβαια κάθε προϊόν έχει το δικό του κοινό. Δεν σημαίνει ότι όλα τα προϊόντα είναι για όλους. Ανάλογα με την ανάγκη μας υπάρχει και το κατάλληλο προϊόν. Δεν σημαίνει ότι αυτό το προϊόν που έχει τεχνητή νοημοσύνη, που είναι το καλύτερο ή το τελευταίο προϊόν που έχει βγει αυτή τη στιγμή στην αγορά, είναι και το καλύτερο για μένα. Αυτό, με βάση τη διερεύνηση αναγκών που κάνουμε στο κατάστημά μας, προτείνουμε και στον τελικό μας καταναλωτή και στον πελάτη μας το καλύτερο προϊόν για εκείνον. Και αυτό πρέπει να τονίσουμε. Δεν σημαίνει ότι ένα προϊόν είναι καλύτερο επειδή είναι και τελευταίας τεχνολογίας ή ένα προϊόν είναι χειρότερο επειδή δεν είναι τόσο προηγμένης τεχνολογίας. Όλα στηρίζονται στις ανάγκες μας. Βρίσκεστε λοιπόν στην Λιβαδιά με το φυσικό σας κατάστημα και διαδικτυακά μπορούμε να σας βρούμε? Και διαδικτυακά στο www.papacharalabous.gr. Μπορούν να βρουν όλες τις πληροφορίες για μας και στο Instagram και στο Facebook και στο Google. Νομίζω ότι ειδικά και το δικό σας κοινό μας ξέρει τόσα χρόνια, μας στηρίζει. Έχουμε χτίσει, φέτος γιορτάζουμε και τα 40 μας χρόνια. Έχουμε χτίσει μαζί με τους πελάτες μας χιλιάδες σπίτια, χιλιάδες νοικοκυριά. Έρχονται τα νέα ζευγάρια μαζί με τους γονείς τους και τους παππούδες τους πια και επιλέγουν μαζί μας τα καινούργια προϊόντα για τα δικά τους τα καινούργια σπίτια. Υπάρχει πια μια σχέση εμπιστοσύνης. 40 χρόνια ζούμε μαζί. Έτσι. Να τα κατοστήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Σας ευχαριστώ. Επίσης.